καλώς ορίσατε στο πρώτο μου tutorial για το πώς να κάνετε intro. Ωραία. Πατάτε στο Play Store. Κατεβάζετε αυτήν εδώ την εφαρμογή. Για να το βρείτε πατάτε Legend. Και είναι αυτό. Το δεύτερο. Μετά για να κάνετε edit πατάτε βίντεο. Πρέπει να το κατεβάσετε αυτό για να κάνετε, να βάλετε το intro σας, ξέρω εγώ, στο βίντεο και να κάνετε edit το βίντεο σας. Πατάτε σε αυτό το πρώτο, όχι το light, σε αυτό εδώ το πρώτο. Το κατεβάζετε. Μετά ανοίγετε το video show και θα σας βγάλει μισό. Θα σας βγάλει εδώ. Εμείς θα βγούμε από αυτό εδώ πέρα και θα πάμε στο Legend. Και μας βγάζει, σας βγάζει εδώ πέρα. Βάζετε το όνομά σας, πώς είναι το κανάλι σας. Πατάτε αυτό. Και σας βάζει αυτό. Διαλέγετε σε τι χρώμα σας αρέσει εσείς, τι χρώμα το θέλετε. Ας πούμε, ξέρω, το βάλω πορτοκαλί. Και διαλέγετε από εδώ πώς θέλετε να είναι. Να είναι έτσι. Θέλετε να είναι έτσι, ξέρω εγώ. Θέλετε να είναι έτσι. Όπως το έχω εγώ τώρα. Θέλετε να είναι έτσι. Μισό. Έτσι, όπως θέλετε, ξέρω εγώ, το κάνετε. Όπως θέλει ο καθένας μπορεί να το βγάλει. Μετά, ξέρω εγώ, θα βάλω το tag. Πατάω αυτό εδώ πέρα, πατάω save as video. Περιμένεις να κατεβεί. Ωραία, και μόλις κατεβεί πατάς view. Επεξεργάστηκε και εδώ πέρα. Πατάτε επεξεργασία. Ωραία. Και βγαίνετε όπου το έχετε, ας πούμε, εσείς αυτό. Και γράφει Legend κάπου κάτω. Εγώ το έχω κάνει αυτό και δεν μπορώ να το βάλω. Σας γράφει κάπου εδώ Legend, ξέρω εγώ. Παίζετε ότι εδώ πέρα δεν υπάρχει αυτό και υπάρχει το Legend. Το πατάτε. Έτσι, ξέρω εγώ. Πατάτε Start. Ωραία. Μετά πάτε βίντεο. Βίντεο. Στα βίντεο. Και άμα θέλετε κιόλας πατάτε στο Legend και θέλετε ποιο μπορείτε να πάρετε. Πατάτε βίντεο, Mobizen ή ό,τι έχετε για να κάνετε βίντεο. Πατάτε αυτό, ξέρω εγώ. Πατάτε Start. Και μετά αρχίζει το βίντεο. Hey guys, και σήμερα παίζουμε Έτσι είναι. Ένα intro. Ωραία. Έλα. Και έτσι σας έδειξα πώς μπορείτε να το κατεβάσετε και πώς κάνετε δικό σας intro. Εσείς μπορείτε να κάνετε, μπορεί να μην βάλετε, μπορεί να μην έχετε intro εσείς και να πατήσετε, ξέρω εγώ, αυτό, το headphone. Όχι.
εκεί. Αυτό. Πατάτε start. Το κάνετε όπως θέλετε. Hey guys, και σήμερα παίζουμε. Εδώ πέρα μπορείς να το κατεβάσεις, αλλά εμείς δεν θέλουμε. Hey guys, Και σε αυτό μπορείς να γράψεις την εικόνα πριν κάνεις πριν αρχίσεις το βίντεο, τι θες να λέει. Ξέρω εγώ θα λέει Hey guys, Legendary Gaming GR, και στο τέλος θα λέει Thanks for watching. Οκ. hey guys, και σήμερα Ωραία. Μόλις τελειώσει, παίζουμε. συνεχίζουμε, μόλις τελειώσει το βίντεο, λέει Έλα τα τσόκς μου μέσα. Πάρε μαλάκα. Thanks for watching. Το είδατε, δεν ξέρω. Αυτό είναι δικό μου, όπα. Δεν αρέσει. Σου πέταξε τώρα μπροστά. Το πάρε το μαγαζιά. Το ζόμπι. Ωραία. Ωραία. Κάτσε πάρε το ζόμπι. Πέθανες. Πάτησα main menu έτσι όπως πέθανε το έτσι. Και τώρα θα μας βγάλει όπου να είσαι. Μου κλείνει, μου τελειώνει η μπαταρία. Έχω 4%. What the fuck, μαλακά. Μα πέρα έσπασε η μαλακιά αυτή. Που είναι τέλος πάντων. Ωραία. Δείτε τώρα που θα τελειώσει το βίντεο, θα γράψει την εικόνα Thanks for watching. Να το. Και έτσι μπορείτε να μην βάλετε intro και να βάλετε αυτό απλό το πράγμα. Αυτό ήταν το σημερινό tutorial. Άμα θέλετε να συνεχίσω το tutorial, γράψτε μου κάτω στα comments. Για περισσότερα βίντεο του καναλιού, φυσικά κάντε subscribe για παρακάτω βίντεο του καναλιού. Ένα like, ένα comment. Αυτά από μένα. Γεια σας.